Εγώ, ο Κλειδοκράτορ, έχω όρεξη να αυτοσχεδιάσω βασανίζοντας. Είναι βασανίσω αυτοσχεδιάζοντας, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Κάποιοι ηθοποιοί θα διαλέξουν να ανέβουν στη σκηνή μου και ίσως να χαρίσω τη ζωή σε έναν από αυτούς. Το Nightmare Improv Project είναι εδώ! Κάθε Παρασκευή, για τις 4 Παρασκευές του Φεβρουαρίου, σας προσκαλώ να απολαύσετε ένα θεαματικό υπερθέαμα. Θεαματικότατο υπερθέαμα. Αυτοσχεδιαστικού θεάτρου Improv Comedy, στο οποίο εγώ απαιτώ. Οι ηθοποιοί εκτελούν και εσείς ξεκαρδίζεστε. Ξεκαρδίζεστε, είπα! Παρασκευή 6, 13, 20 και 27 Φεβρουαρίου στις 9.30 το βράδυ στο θέατρο ΠΚ στο Νέο Κόσμο, Κασομούλη 30, κοντά στο μετρό, εκεί θα μας βρείτε. Κάθε βράδυ, κάθε Παρασκευή, κάθε εβδομάδα, μια εντελώς διαφορετική παράσταση. Και επειδή είμαι πολύ large, έχω αφήσει στο ταμείο στην είσοδο ένα ζάρι. Φέρτε 6 και μπαίνετε δωρεάν. Κοπιάστε.